Είναι μια καλή πάσα για να πάμε στον επόμενο ομιλητή, τον κύριο Πολέμη. Θέλω να ρωτήσω γιατί, σε ό,τι αφορά τον σχεδιασμό νέων έργων, σε ό,τι αφορά το σχεδιασμό της πρόληψης, πολλές φορές προσπαθούμε, είτε αφορά ένα Δήμο, είτε μια περιφέρεια, είτε την Ελλάδα εν γέννη, να μάθουμε από τα καλά παραδείγματα του εξωτερικού. Ένα παράδειγμα εδώ στην περιοχή είναι ο Ντάνιελ, η κακοκαιρία Ντάνιελ και πώς αυτό επηρέασε και ο σχεδιασμός που έγινε στη συνέχεια από την κυβέρνηση, από την περιφέρεια και όλους τους εμπλεκόμενους φορείς για να προσπαθήσει κάπως να χτιστεί η έννοια της ανθεκτικότητας στην περιοχή της Θεσσαλίας. Θέλω να ρωτήσω ότι, και σύμφωνα με τη δική σας τεχνογνωσία, πώς μπορούμε και κατά πόσο να φέρνουμε τα πρότυπα του εξωτερικού στα ελληνικά δεδομένα, πώς εκεί μπορεί να υπησέρχεται η ελληνική τεχνογνωσία και ποια είναι τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά εν τέλει στην Ελλάδα που χρήζουν ιδιαίτερης προσοχής και εμπειρίας για να αντιμετωπίσουμε τέτοιου τύπου φαινόμενα. Ας πούμε, πολλές φορές συζητάμε για τη συντήρηση ημί υποδομών, για τη συντήρηση ημί των αντλιοστασίων. Τι έχετε να μας πείτε για αυτά? Σας ευχαριστώ για την ερώτηση και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Μια μεγάλη ερώτηση που θέλουμε πάρα πολύ καιρό. Εν γέννη να σας πω το εξής, ότι στην Ελλάδα τα αντλιοστάσια, τα κύρια αντλιοστάσια, δεν συντηρούνται. Δεν συντηρούνται για πάρα πολλά χρόνια. Επίσης δεν γίνονται καινούργια αντλιοστάσια. Αντιπλημμυρικά αντλιοστάσια γίνανε πριν 10 χρόνια ένα στην Καρδίτσα και πριν από 20 χρόνια περίπου η Κάρλα. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ωραία όλα αυτά που συζητάμε, τεχνητή νοημοσύνη, νέες τεχνολογίες, να εξελιχθούμε, να φέρουμε νέα πράγματα. Πρέπει να πάμε ένα βήμα πίσω. Πρέπει να δούμε τι έχουμε, τι λειτουργεί, πώς μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε με τα καινούργια πράγματα που θέλουμε να κάνουμε, με τα καινούργια προγράμματα και για να εξοικονομήσουμε πόρους, αλλά και για να γίνουμε πιο ευέλικτοι και πιο ουσιαστικοί. Το να λέμε ότι θα κάνουμε καινούργιους ταμιευτήρες, καινούργια αντιλιοστάσια, ξέρει κάποιος πριν από ελαχίστων εταιριών και στο μικρόφωνο. Ξέρει κάποιος πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τις υπάρχουσες δομές. Συζητούσαμε μετά την κακοκαιρία Ντάνιελ για πάρα πολλά πλάνα, για πάρα πολλούς σχεδιασμούς. Προτείναμε ιδέες, γινόντουσαν συνεντεύξεις τύπου με τις δικές μας ιδέες. Τελικά περιμέναμε κάποιες παρεμβάσεις και κάποιες μελέτες από το εξωτερικό. Καλά είναι αυτά, αλλά πρέπει να πάμε στην ουσία. Και η ουσία είναι ότι πρέπει τα αντιλιοστάσια να συντηρούνται, πρέπει να χρησιμοποιήσουμε την ελληνική τεχνογνωσία. Υπάρχουν άνθρωποι που το κάνουν μια ζωή. Εμείς δίνουμε λύσεις για αντιπλημμυρικά φαινόμενα μέχρι την Ταϊλάνδη, που είναι, ας πούμε, νούμερο 1 χώρα σε πλημμύρες, παραδείγματος χάρη, και η τεχνογνωσία μας, ο εξοπλισμός μας, τους δίνει τις λύσεις και τους βοηθάει. Εδώ δεν έχουμε κάτι στο τραπέζι ουσιαστικά να συζητήσουμε για το τι μπορεί να γίνει την επόμενη μέρα. Άρα όλα είναι καλά, όλα είναι θεμιτά. Επειδή άκουσα και τις προηγούμενες ομιλίες, τα προηγούμενα πάνελ, είναι θέμα κομβικό, είναι θέμα που δεν χρήζει πολιτικής κόντρας, να το πω έτσι. Είναι θέμα εθνικής ομοψυχίας. Πρέπει όλοι μαζί να τα βάλουμε κάτω, γιατί έχει να κάνει με τις ζωές των ανθρώπων, με τα σπίτια, με τα σχολεία, με την επόμενη μέρα. Άρα, είναι όλα καλά, είναι όλα θεμιτά, όλα μπορούν να γίνουν, αλλά πρέπει να δεις τι έχεις και πώς μπορείς να εκμεταλλευτείς αυτό που έχεις. Όταν γίνεται μια φυσική καταστροφή και τα ελάχιστα αντιλιοστάσια που έχεις δεν λειτουργούν, τι να συζητήσουμε για την επόμενη μέρα? Τι συνέβη στη Θεσσαλία με τα αντιλιοστάσια συγκεκριμένα? Έχετε εικόνα? Σίγουρα η ποσότητα του νερού που έπεσε είναι πάρα πολύ μεγάλη. Κανείς δεν μπορεί να πει κάτι το αντίθετο. Αλλά αν υπήρχαν έστω αυτά τα αντιλιοστάσια που υπάρχουν, αν δουλεύανε, αν ήταν σε λειτουργία, δεν μπορώ να το πω με τα βεβαιότητας, πιστεύουμε μέσα από μελέτες που έχουμε κάνει κτλ. Ότι η εικόνα θα ήταν λίγο καλύτερη. Κάποια πράγματα θα ήταν λίγο καλύτερα. Επίσης, σε πολλά πράγματα δεν παίρνουμε γρήγορες αποφάσεις. Όταν εγώ και οι συνεργάτες μου, μαζί με
διάφορους μελετητές μέσα σε 24 ώρα, χωρίς μηδαμινό ύπνο, βγάζαμε ένα σχέδιο, μπορούσαμε να προσφέρουμε μία λύση γρήγορη για να ανακουφιστεί έστω ένα μικρό κομμάτι της καταστροφής, στα κανάλια ας πούμε, στην περιοχή των καναλίων που είχε πλημμυριστεί. Τουλάχιστον, γιατί λέγαμε τώρα, το να δώσεις 20, 30, 40, 50 εκατομμύρια, 100 εκατομμύρια και να μην έχει ουσία, γιατί ας πούμε η Κάρλα πρέπει να μείνει έτσι όπως έχει, δεν μπορεί ξανά να καλλιεργηθεί, δεν μπορεί να γίνει. Υπάρχει ένα μικρό κομμάτι, το οποίο είχε λίγα νερά, θα μπορούσαν να φύγουν σε λιγότερο από 20 μέρες, 25 μέρες, ένα μήνα, και μετά θα μπορούσαν οι ειδικοί, οι επιστήμονες, να μπουν, να δούνε, να πάρουν τη μορφολογία του εδάφους, να δούνε τι καταστροφή έχει γίνει, τι υπάρχει από εκεί κάτω, μπορεί αυτό σε πόσα χρόνια να καλλιεργηθεί. Αν δεν μπορεί να είναι λειτουργικό, τότε να δώσουμε στους ανθρώπους μια λύση για κάτι άλλο. Προσπάθησαν ο ήχος. Θα πάμε σε... Ναι. Ευχαριστώ. Προσπάθησαν οι φορείς, κάτσαμε κάτω, μιλήσαμε, αλλά τα πράγματα στην Ελλάδα σε γενικές γραμμές γίνονται αργά. Ο σκοπός δεν είναι ούτε να κάνουμε κριτική, ούτε να... Πρέπει να πάμε στην επόμενη μέρα. Υπάρχει ο Εύρος, που έχει ταλαιπωρηθεί από πυρκαγιές, και αν γίνει κάτι αντίστοιχο θα υπάρχει θέμα. Υπάρχει το δέλτα του Φαλήρου και εκεί η περιοχή γενικά, που αν ρίξει τη μισή ποσότητα νερού, θα μιλάμε ότι θα υπάρχει πρόβλημα σε δήμους όπως ο Μοσχάτο, η Καλιθέα, το Φάληρο, δεν θα υπάρχουν. Άρα πρέπει να δούμε τι έχουμε, τι υποδομές έχουμε, αν αυτές μπορούν να συντηρηθούν, σε τι βαθμό μπορούν να συντηρηθούν, που δεν έχουν συντηρηθεί για τα προηγούμενα 50 χρόνια, και μετά να πάμε στην επόμενη μέρα. Κύριε Πολέμη, πολύ σύντομα θα ήθελα να μου πείτε, ήδη έχετε εκφράσει τη δική σας ματιά, πώς το επιχειρήν μπορεί να συνεισφέρει στον ευρύτερο στρατηγικό σχεδιασμό που συζητάμε τόση ώρα. Υπάρχει τεχνογνωσία, την έχουμε κάνει σε πολλές περιπτώσεις στο εξωτερικό, αποτελεσματικά. Άρα μπορούμε να κάτσουμε σε ένα τραπέζι, μπορούμε να πούμε την άποψή μας, μπορούμε να χαρτογραφήσουμε τα αντλιοστάσια, τις κομβικές περιοχές που θεωρούμε ότι είναι κόκκινη η περιοχή, που δηλαδή χρήζει ότι το αντλιοστάσιο που έχει δεν κάνει, δεν φτάνει, ή μπορεί με τη βοήθεια κάτι ακόμα να προσφέρει λύσεις. Τα περισσότερα αντλιοστάσια, το 90%, έχουν ελληνικές αντλίες, ελληνικής κατασκευής. Δεν συντηρούνται, δεν ξέρει κανείς πολλές φορές να βάλει ένα αντλιοστάσιο μπροστά, να το λειτουργήσει. Έχουμε προσπαθήσει να προσφέρουμε σεμινάρια χωρίς κόστος, να εκπαιδεύσουμε ανθρώπους, να εκπαιδεύσουμε τους ανθρώπους των περιφερειών, των δήμων που χειρίζονται τα αντλιοστάσια, να τους δείξουμε τι πρέπει να κάνουν την ώρα της κρίσης, πώς μπορούν να τα βάλουν μπροστά. Είμαστε εδώ, έχουμε τη διάθεση. Ξεκινάμε μια νέα μονάδα, κατασκευή μιας νέας μονάδας στο Βόλο, στη Β' βιομηχανική περιοχή, που θα είναι κατά κύριο λόγο, θα φτιάχνονται τέτοια πλωτά συστήματα αντιπλημμυρικά, κυρίως για αγορές που μας το έχουν ζητήσει, τα Ταϊλάνδη, το Βιετνάμ, ακόμα και το Ντουμπάι, που δεν θα περίμενε κανείς να ασχολείται με αντιπλημμυρικά, με τα τελικά, με τα φαινόμενα, με τα καιρικά φαινόμενα, με την κλιματική κρίση, είχαν πρόβλημα. Άρα προληπτικά δίνουν πάνω από 100 εκατομμύρια μόνο για το πλωτό σύστημα. Οπότε είμαστε εδώ να κάτσουμε, να συζητήσουμε και να μοιραστούμε την τεχνογνωσία που έχουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Ζήτησε το λόγο για ένα πολύ σύντομο σχόλιο ο κύριος Πολέμης. Συγγνώμη, απλά ήθελα να υπερθεματίσω σε αυτό και σε αυτό που έλεγε και ο Δήμαρχος, ότι στις φωτιές πριν από λίγα χρόνια στον Άγιο Στέφανο και στο Χρυονέρι, εμείς έχουμε μια μονάδα στον Άγιο Στέφανο, η οποία είναι η κατασκευή αντλιών. Έχει μια μεγάλη λοιπόν δεξαμενή νερού που δοκιμάζονται οι αντλίες. Εμείς είχαμε κάνει σαφές στην περιφέρεια, στους Δήμους κτλ., ότι έχουμε αυτό το νερό,
ότι είναι στη διάθεσή σας αν κάτι γίνει, αν κάποια στιγμή υπάρχει μια φωτιά, οτιδήποτε, είναι πάρα πολλά κυβικά να το χρησιμοποιήσετε. Όταν λοιπόν καιγόταν το εργοστάσιο απέναντι από το δικό μας, βλέπαμε ότι υπήρχε μια στασιμότητα. Δεν ερχόντουσαν πυροσβεστικά, τα πυροσβεστικά δεν είχαν νερό, οι εθελοντές δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα. Λέγαμε λοιπόν ότι ελάτε να πάρετε, το έχουμε δηλώσει, έχουμε μιλήσει. Δεν έχουμε οι εθελοντές και οι πυροσβέστες λέγανε ότι δεν έχουμε την αρμοδιότητα. Δεν μας έχουν δώσει την εξουσιοδότηση να μπορούμε να πάρουμε νερό. Πρέπει να πάμε να πάρουμε νερό από 20 χιλιόμετρα, 25 χιλιόμετρα, 30 χιλιόμετρα μακριά από το Σχοινιά, από το Μαραθώνα. Ναι. Λοιπόν, εμείς είχαμε νερά, πολλά κυβικά νερό. Τελικά, επειδή κάποιοι πυροσβέστες αθέτησαν αυτό που έπρεπε να κάνουν, ας πούμε, δηλαδή το νόμο, ας πούμε, το τι υπήρχε, πήρανε το νερό και σώθηκαν σπίτια και σώθηκαν και βιομηχανίες. Αυτό θέλω να πω ότι μπορεί με απλά πράγματα, αν γίνει μια καταγραφή το τι μπορεί να προσφέρει ο καθένας, να γλιτώσουμε κάποιες καταστάσεις. Ευχαριστώ και συγγνώμη.